Μαμά, ξύπνα. Πρέπει να πάτε στη δουλειά. Γρήγορα. Γρήγορα, θα αργήσετε. Σταματήστε να τσακώνεστε συνέχεια. Όλο γκρινιάζετε. Ξυπνήστε, γρήγορα. Άνοιξε τηλεόραση. Πρωί. Καφέ. Φέρε τον καφέ, τι θα γίνει. Δουλειά, παροχές. Κέρδη. Τέλος πάντων αυτή η δουλειά πρωί που θα πάω. Τα παιδιά τι κάνουνε. Μαζεύεστε να πάμε στο λίγο. Πρέπει να πάω στο Υπουργείο. Τέλειωνε, φέρε το καφέ. Πάλι σήμερα έχουμε διαδηλώσεις. Εφημερίδες! Ο Κύρις, ο τηλέγραφος, ο βασιλιάς, η σημαία, εφημερίδες, η επανάσταση. Ο βασιλιάς είναι βαριά άρρωστος. Απελπιστική κατάσταση του βασιλιά. Ο βασιλιάς τα τελευταία του. Δώσε μου μία. Δεν μπορείς. Όποια να είναι, τη σημαία. Ο γιατρός των ανακτόρων δήλωσε ότι εάν δεν υπάρξει καλυτέρευση έως το απόγευμα, χάνεται πλέον κάθε ελπίδα. Ο μικρός Ματίας, διάδοχος του θρόνου, βρίσκεται στο προσκέφαλο του πατέρα του που ετοιμάζεται για το αιώνιο ταξίδι. Φέρει μια ανάκτηση. Καυτά προβλήματα δημιουργούνται σε μια βασιλευόμενη δημοκρατία. Με το θάνατο του βασιλιά, ο λαός πρέπει να μένει άρρωστος και να μην αφήνει να διαφεντεύουν άλλη τη μοίρα του. Ο Ματίας, το παιδί με το παράξενο όνομα που η βασίλισσα μητέρα του είχε βρήσει ένα βιβλίο με παραμύθια, μένει τώρα πεντάρθανο. Ο λαός οφείλει να στέκεται άγρυπνο στο πλευρό του, γεμάτος αφοσίωση και στοργή. Το καημένο το παιδάκι. Μπαμπά, η μαμά μου υποσχέθηκε πως θα παίζεις μαζί μου. Μου έδωσε το λόγο της πως δεν θα πεθάνεις, ώσπου να μεγαλώσει. Έκτακτη συνεδρίαση Υπουργικού Συμβουλίου. Έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο. Ξεκινάτε! Κύριε Υπουργέ! Γεια σας, κύριε Υπουργέ! Κύριε Υπουργέ! Ησυχία! Τον λόγο τον Αγιό! Τι υπουργός δικαιοσύνης? Όπως είναι γνωστό, ο βασιλιάς είναι πολύ άρρωστος και από στιγμή σε στιγμή αναμένεται το μοιραίο. Τι? Με άλλα λόγια, πεθαίνει. Σύμφωνα με τον νόμο 2222, άρθρο 3333, παράγραφος 444, όταν ο βασιλιάς πεθάνει, στον θρόνο τον διαδέχεται ο πρωτότοκος του γιος. Και αν έχει μόνο έναν μικρό γιο, τον Ματία. Σύμφωνα με τον νόμο, ο μικρός Ματίας θα γίνει βασιλιάς. Αδύνατο! Πώς μπορεί να γίνει βασιλιάς ένα τόσο μικρό παιδί? Ο Ματίας δεν ξέρει καλά να γράφει και να διαβάζει. Δεν ξέρει ούτε πολλαπλασιασμό. Κανένας νόμος δεν λέει πως ο βασιλιάς πρέπει να ξέρει πολλαπλασιασμό ούτε πρόσθεση. Μα κανένας δεν θα φοβάται ένα τόσο μικρό βασιλιά. Ο στρατός θα τον βλέπει και θα γελάει. Ποιος θα φοβηθεί ένα παιδάκι? Θα το δείτε. Θα έχουμε απεργίες, κινήματα, εξεγέρσεις, επαναστάσεις. Εγώ δεν παίρνω καμία ευθύνη για την ασφάλεια της χώρας, άμα γίνει βασιλιάς ο Ματίας. Βασιλιάς ένα νιάνια. Θα μας πάρει στο εξωτερικό. Βασιλιάς ένα παιδί βασιλιά. Βασιλιάς παιδί βασιλιά. Εφημερίδες! Παράρτημα! Ο βασιλιάς απεβίωσε! Εφημερίδες! Έκτακτη έκδοση! Πέθανε ο βασιλιάς! Εφημερίδες! Η αγανάκτηση! Πάει ο βασιλιάς! Τέρμα! Στον θρόνο ανεβαίνει ο διάδοχος Ματίας! Το βασιλόπουλο έγινε βασιλιάς! Ένα παιδί βασιλιάς! Είναι ο Ματίας ο χρόνος! After Carter, Urber βιβλίο. Σούρβερ, Γκουλ. Μάρτερ, δεν του. Ο τίτλος τώρα, ο τίτλος. Τέτοια μαγιά και ρούτλα. Ο Φάπας. Λάθος! Η Ρούτσα ήτανε. Εσύ, μπράβο σου, δεν σου το είχα. Λάθος, ο Φάπας. Κάνονες τα αλήθεια θα τους φας. Order, Hilfer, Kurver, Schur.
να παίξουμε τους εξωγήινους. Στο πρώτο εγώ θα είμαι αρχηγός. Καλέ, κράτα το περιπέτω! Αρχηγός θα γίνει όποιος τη δείξει πιο μακριά. Και εγώ τι θα το κάνω το μανουλάκι μου? Πάτο. Πρώτος. Μπράβο, στυλάκι ο Φάφας. Καλό. Άλλος. Εγώ. Είναι ποιος έφαγα. Μέτρη. Έχασα το παλμό. Η σειρά μου. Μπράβο, Ρώσα, μπράβο. Εσύ Ζαβολιάρης. Εκεί πήδηξα. Όχι εκεί, έτσι, Φάφα. Ολεφάντριο. Να έχει το σημάδι που πατούσες. Να δω ότι το σου δίκιο. Βέβαια, εσείς κάνετε κόμμα. Η σειρά μου τώρα. Ρωτήστε το μωράκι. Σειρά μου. Μπράβο, αρχηγάρα. Γεια σου, αρχηγάρα. Έχει πιο μακριά πόδια γι' αυτό. Δεν διαλέγουν έτσι τους αρχηγούς. Αχ, Ρουζουλά, Ελένη, στα κοριτσάκια θα παίξουμε με την κουκλίτσα. Όχι εσύ με την κουκλίτσα σου. Αρχηγός είναι ο τίτλος. Και αν δεν σ' αρέσει, μαμάτι. Να φτιαχτεί το διαστημόπλιο. Μηχανές αργά. Οπ, τραβάμε για το διάστημα. Με δάκωσε. Έντερ, φάρτερ, σούρτερ. Παιχνίδι. Βζζτ, περνάμε τη στρατόσφαιρα. Προσοχή, κατεβαίνουμε στον πλανήτη μου γονό. Κοιτάξτε εκείνο το μακρινό πλανήτη. Ένας εξωγήινος μας χαιρετάει. Ο βασιλιάς είναι. Είμαι ο βασιλιάς των εξωγήινων. Προσκυνήστε. Προσκυνήστε, είπα. Δεν παίζω. Όλοι εσύ κάνεις τον αρχηγό. Επειδή είμαι αγόρι γι' αυτό. Γιατί δηλαδή, τα κορίτσια δεν μπορούν να είναι αρχηγοί. Εσύ μόνο δεν έχεις ποτέ αρχηγό κορίτσι. Αρχηγός κορίτσι. Είστε Ζαβολιάριδες. Και εσείς είστε κλαψιάρες. Μαρτυκιάρες. Φάρτερ μέσα. Μόρτερ, μόρτερ, σόρτερ, παλιόπαιδα. Σούρδε. Ρούμπερ, μόρτερ, σούρτερ, μουρνόλαδο. Στιγμή δεν με αφήνει μόνο. Δεν ξέρω αν όλα τα παιδιά στον κόσμο έχουν όλη την ώρα κάποιον πάνω από το κεφάλι τους. Τα παιδιά βασιλιάδες όμως, γιατί να μην μπορώ να παίξω και εγώ με τα άλλα παιδιά στο πάρκο. Να γράψω ένα γράμμα σε εκείνο το ψηλό αγόρι που το φωνάζουν Τίτο. Τον καημένο το βασιλιά. Δεν τον αφήνουν να παίξει με κανονικά παιδιά. Και άλλα παιδιά βασιλιάδες που να βρεθούν. Δεν θα ήθελα να είμαι βασιλιάς. Αν και κάτσε, άμα ήμουν βασιλιάς, θα μπορούσα να τρώω όσο θέλω να τρώω σοκολάτες Αγαπητέ Τίτο, θα ήθελα πολύ να παίξω θέλει να πει, με σένα και με τα άλλα παιδιά, αλλά δεν με αφήνουνε. Γεια! Ματίας ο πρώτος, το προ με όμικρον. Από ορθογραφία μεγαλειότατο σκίζει. Αγαπητέ βασιλιά, είμαι ο γιος του μάγειρα. Ξέρω πως κυλοβαριέστε. Άμα βρεθείτε μόνος, σφύρα 3 φορές. Βασιλιά, είμαι ο γιος του μάγειρα. Όταν βρεθείτε μόνος, σφύρ. Εφημερίδες! Η πρωία! Πρώτο συμβούλιο παρουσία Του βασιλέως! Εφημερίδες! Ο Κύρις! Ο τηλέγραφος! Εφημερίδες! Η γνώμη! Η σημαία! Εφημερίδες! Η αγανάκτηση! Πρώτη φορά στο Συμβούλιο Βασιλιά! Ο μικρούλης βασιλιάς πρώτη φορά στο συμβούλιο! Κάτι μαγειρεύεται στο συμβούλιο των υπουργών! Μέρτερ Συμβούλιο! Κόρμ μπότερ τρίφικη σόρτερ συμβούλιο! Λοιπόν, ας που να έρθει ο βασιλιάς. Βλέπω πως έχει καθυστερήσει. 7,5 λεπτά και 2,5 δευτερόλεπτα. Θα σας διαβάσω την ημερήσια διάταξη. Θέμα πρώτο, το μουρνόλαδο. Θέμα δεύτερο, ο πόλεμος. Το πρώτο θέμα μπορούμε να το συζητήσουμε αμέσως. Για το δεύτερο πρέπει να περιμένουμε τον βασιλιά, εκείνος που αποφασίζει. Και τι καταλαβαίνει ένα παιδάκι για να αποφασίσει αν πρέπει να γίνει πόλεμος ή όχι. Κανένας νόμος δεν λέει πως ο βασιλιάς πρέπει να καταλαβαίνει όταν αποφασίζει. Λοιπόν, προχωρούμε. Προτείνω στα επίσημα γεύματα. Αντί για κρασί, να σερβίρετε μουρνόλαδο. Μουρνόλαδο! Ησυχία! Μουρνόλαδο! Απαγορεύονται διαμαρτυρίες.
και 2, 7, επί 8 αφαιρούμε 3, μάλιστα. Στοιχίζει φθηνότερα από το κρασί. Και μουρνόλαδο κανείς δεν μπορεί να πιει πάνω από μια μπουταλιά. Ενώ κρασί κατεβάζουν βαρία ολόκληρα. Λοιπόν, το κόστος δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Όλος ο κόσμος πρέπει να πίνει ό,τι πίνει ο βασιλιάς. Πάντα έτσι γινόταν. Μα τις παλαιότερες εποχές ο βασιλιάς δεν έπινε μουρνόλαδο. Αφήστε τι γινόταν παλιά. Βασιλιά παιδί δεν ξανά είχαμε. Λοιπόν, μουρνόλαδο. Μουρνόλαδο. Ωραία. Τώρα μπορούμε να προχωρήσουμε και στο δεύτερο θέμα. Μεγαλειότατε. Μεγαλειότατε. Ωραία. Μεγαλειότατε. Θα σας εκθέσω την κατάσταση με 2 λόγια. Για τους λόγους α, β, γ, δ, ε, ζ, η και θ προτείνω να κηρύξουμε πόλεμο σε 3 χώρες. Ελπίζω να κατατοπιστήκατε. Είναι καθαρή τρέλα να κηρύξουμε πόλεμο σε 3 χώρες συγχρόνως. Δεν φτάνουν τα τρόφιμα. Δεν φτάνουν οι αρβίλες. Και τα τρένα μας είναι σακαράκες. Απορώ, κύριε Υπουργέ. Δεν φτάνει το ένα, δεν φτάνει το άλλο, δεν φτάνει το παράλληλο. Γι' αυτό κάνουμε πόλεμο. Για να κυριεύσουμε τις ανατολικοκορινές μας χώρες που τους περισσεύει και το ένα και το άλλο και το παράλληλο. Εγώ πάντως έχω έτοιμο στρατό και ξεκινάω. Ωραία λοιπόν. Θα κηρύξουμε πόλεμο και στις 3 χώρες αύριο. Θα υπογράψετε, μεγαλειότατε. Border, border, όλοι μάρδερ υπογραφή. Ο Μεγαλειοτατούλης μας θα βάλει μια υπογραφούλα εδώ. Και τώρα, ας μην ξεχνάμε εξοχότατοι ότι ο βασιλιάς είναι παιδί και πρέπει να κάνει διάλειμμα. Άντε τώρα, μάθω και να. Ματίας ο πρώτος, το πρώτο όμικρο. Έλεος αυτό το παιδί. Κάνει ο κύριος Υπουργός της Δικαιοσύνης ένα νόμο που να καταργεί το ΜΕΚ. Ξέρω πολλά παιδιά που θα πετάξουν από τη χαρά. Μεγαλειότατε στους ορισμούς σας. Τίτο, πώς ήρθες τόσο γρήγορα? Έτσι κάνω εγώ. Όλα τα κάνω σαν ψεσβήσε. Θέλεις. Θέλετε. Τι είναι αυτό? Φιστίκια. Τι είπες? Φιστίκια. Βρε μεγαλειότατε, δεν ξέρετε τα φιστίκια. Να, πάρτε. Όχι, όχι, δεν τα τρώνε έτσι. Να τα ξαναπλήσετε. Πρέπει να ήταν πολύ σπουδαία αυτό το σπίτι. Ωπω, αν έρθει αυτή η παραμπούρδα. Βρε μεγαλειότατε, σηκωθείτε από χάμω. Μα τι φοβάστε, βασιλιάς είστε. Ναι, δεν ξέρεις εσύ τη στρίγλα που είναι αυτή η παραμπούρδα. Αν εγώ ήμουν βασιλιάς, θα της έλεγα να ξεκουμπιστεί. Τι θα της έλεγες? Θα της έλεγα ξεκουμπίδια, μαντάμ. Θα ήθελα να ήμουν σαν και σένα, Τίτο. Αν εγώ ήμουν βασιλιάς, θα ξεκινούσα αύριο για τον πόλεμο. Έχουμε πόλεμο. Βρε μεγαλειότατε, ο πατέρας μου λέει πως εσείς αποφασίσατε να κηρύξουμε πόλεμο σε 3 χώρες ταυτόχρονα. Εγώ. Εσείς. Και μάλιστα είμαι πολύ περήφανος για σας. Στο Συμβούλιο δεν μιλούσαν για πόλεμο. Κάτι λέγανε για ένα σακαράκι. Για αρβί. Θα σας πω ένα μυστικό. Ορκίζεστε να μην το πείτε πουθενά. Σου δίνε το λόγο. Όχι, όχι, δεν φτάνει αυτό. Θέλω πιο δυνατό όρκο. Τι να πω? Πες αυτό που θα πω. Λέω. Να ψηθώ να σου βλιστώ. Να ξυδώ, να σου βλιστώ. Αν τον όρκο μου πατήσω και το μυστικό το πω. Αν τον όρκο μου πατήσω και το μυστικό το πω. Φτού, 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 φτού. Φτού, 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 φτού. Λοιπόν, θα πάω στον πόλεμο. Θα πας στον πόλεμο! Μη μας ακούσει κανείς. Μεθαύριο φεύγει το πρώτο τρένο. Θα τρυπώσω σε ένα βαγόνι και τσίφ στο μέτωπο. Και είναι ωραία στον πόλεμο. Μούλια. Πρώτα-πρώτα δεν έχει σχολείο. Ύστερα ορμάς τον εχθρό. Πέφτουνε σφαίρες. Παίρνεις τουφέκι, καβαλάς το άλογο, διώχνεις τον εχθρό. Μπαίνεις στην πόλη, κυνηγάς τον εχθρό, νικάς, όλοι φωνάζουν ζήτω και γίνεσαι ήρωας. Θέλω κι εγώ να έρθω μαζί σου. Σκυλομοριέμαι εδώ μέσα. Αλήθεια το λένε αυτό, μεγαλειότατε. Και βέβαια, ο προπάπλος μου, ο Ιάκωβος ο κατακτητής, όλο έκανε πολέμους και νικούσε. Έχουν στημένο το αγαμά του στη μεγάλη πλατεία. Κι εσάς θα σας πούν, Ματίας ο κατακτητής. Και θα στήσουν το άγαλμά σας στη μεγάλη λεωφόρο. Ναι, μόνο που για να γίνω κατακτητής πρέπει να βγω από εδώ μέσα. Μη σας νοιάζει αυτό. Ο Τίτος όλα τα κανονίζει. Οργανώνω απόδραση. Μόλις πάει αυτή η φαρδαμπούρδα για ύπνο, σφύρα μου 3 φορές. Και εσύ σφύρα.
Δεν σφυράνε σε ένα βασιλιά, αδύνατον. Εγώ θα κάνω την κουκουβάγια. Φύγε τώρα να μην γυρίσει η Βαρδαμόνα. Για να ντυθείς καλά, σε πόλεμο πάμε. Ναι. Ένα harder together pining ύπνο. Pining ύπνο, further. Ξεκουπίδια, μαντάμ. Farther. Ξεκουπίδια, μαντάμ. Εφημερίδες! Έκτακτη ανακοίνωση Γενικού Επιτελείου. Εφημερίδες! Κήρυξη πολέμου, γενική επιστράτευση. Εφημερίδες! Η αγανάκτηση. Απροετοίμαστος ο στρατός, σκεπτικός ο λαός. Κηρύξαμε πόλεμο σε 3 χώρες. Στα ανατολικό-δυτικό-βορεινά. Στα ανατολικό-δυτικό-ανατολικά. Στα ανατολικό-βορειοδυτικά. Διάγγελμα του βασιλιά. Ο βασιλιάς καλεί το λαό να πολεμήσει. Ο βασιλιάς κάνει πόλεμο. Ο βασιλιάς κάνει πόλεμο. Μεγαλειότατε! Εδώ είμαι. Πού δεν σας βλέπω! Εδώ. Α! Ματίας! No. Ματίας! No. Ματίας! No. Ματίας! No! No! Αν μαθευτεί στο στρατό πως χάσαμε τον βασιλιά, καήκαμε. Δεν θα μαθευτεί. Πώς θα μαθευτεί, αφού ο βασιλιάς πρέπει να πάει αύριο να θεωρήσει στο στρατό. Θα πούμε πως έπαθε η Λαρά. Και μετά, Μετά θα πάθει με κοκλογιά, με πτώκοπο, δόξα τω Θεώ, τα παιδιά παθαίνουν 1000 κανένας δεν το πιστέψει. Μία είναι η λύση. Ποια? Να πάει να επιθεωρήσει το στρατό. Πώς το πάει, το χάσαμε. Έχω ένα σχέδιο. Ξημουδιά όμως. Μυστικό του κράτους. Λέξη μου για από εδώ μέσα. Από εδώ, μεγαλειότατε, από εδώ! Πού πάμε? Ακολουθήστε με. Θα περιμένουμε εδώ και... Τι ντύσιμο είναι αυτό! Δεν μου είπες να ντυθώ καλά. Έβαλε τα καλά μου. Όχι, πρέπει που να... Με συγχωρείτε. Γιατί δεν είμαι καλά ντυμένος? Για πάρτι ναι, όχι για πόλεμο. Δεν πειράζει. Θα μας δώσουν καμιά χλένη και καμιά αρβίλα. Μην ανησυχείτε, ο Τίτος όλα τα κανονίζει. Τίτο, είσαι φίλος μου. Θέλει και ερώτημα, μεγαλειότατε. Τότε μίλα μου στον ελληνικό. Να λέω εσείς ένα βασιλιά. Δεν πάει. Μα αφού πάμε μαζί στον πόλεμο, τώρα πια δεν είμαι βασιλιάς, είμαι φίλος σου. Και πώς να σας φωνάσω. Ζωρό. Εντάξει, Ζωρό. Και τώρα τι κάνουμε? Περιμένουμε ένα φίλο μου που φεύγει. Φεύγει κι αυτός για τον πόλεμο και θα μας πάει μέχρι το τρένο. Να το. Είπες εσύ μόνο. Τι είναι αυτό το κουτίριο που πέφτει μας κουβάλισε? Για δες τι έχει. Τώρα πάμε. Εφημερίδες! Οι ηρωικοί μας στρατιώτες αναχωρούν για το μέτωπο. Πετάξτε οι μανάδες να αποχαιρετούν τα ηρωικά τους παιδιά. Τα παιδιά του λαού τα στέλνουν στον πόλεμο. Φεύγει το τελευταίο τρένο για το μέτωπο. Το τελευταίο τρένο για το μέτωπο. Τίτο, η κοιλιά μου, πονάει. Α, όλα κι όλα. Στον πόλεμο μπορείς να πληγώνεσαι. Μπορείς να σκοτώνεις, αλλά να αρρωσταίνεις απαγορεύεται. Άμα καταλάβουν πως οι άρρωστοι θα μας διώξουν. Αψού, κάνει ρεύμα. Ζωρό. Καλά, δεν ξαναμιλάω. Τίτο, κάτι με τρώει, με τσιμπάει. Οι ψήλοι θα είναι οι ψήρες. Τι είναι αυτά, καρφίτσες? Μα καταλάβουν πως δεν ξέρεις τι είναι οι ψήλοι και οι ψήρες θα μας πετάξουν με τις κλωτσιές από το τρένο. Καλά, δεν ξαναμιλάω. Πάλι σταματήσαμε. Δεν θες ποτέ άρχισε καράκια. Παλικάρι, γιατί σταματήσαμε? Έτσι περνάει ο βασιλιάς με τη συνοδεία. Τι, Μπες μέσα. δεν άκουσες τι λένε, πως περνάει ο βασιλιάς. Μη μου πεις. Είναι αλήθεια ο βασιλιάς. Ποιος βασιλιάς? Αυτή είναι η κούκλα μου στο πίσω. Μου την χαρίσανε στα γενέθλιά μου. Πώς πάει και ο βασιλιάς? Όχι, βρέχασε. Δεν μπορείς να κάνει. Δεν επιθεωρείς το σπίτι και να τους καλώς κόμματα. Γιατί δεν μπορεί να πάει ο βασιλιάς?
εσύ κάτι τον βασιλιά να σκοτώνει στον πόλεμο, αλλά στρατιώτες με το τσουβάλι. Μα ο βασιλιάς είναι ένας. Ενώ οι στρατιώτες είναι πολλοί. Τότε να έχουμε πολλούς βασιλιάς για να περισσεύουν για σκότωμα. Να μας βλέπει το βύσινο. Ένας και πολλής μας είναι. Γιατί, δεν το θέλεις εσύ τον βασιλιά? Αν δεν είναι νοιάζει πως πω εγώ θέλω και δεν θέλω. Πες μέσα. Διαταγή. Διαταγή. Λέει για το ηθικό του στρατού η Δημηρία να αρχίσει να τραγουδάει. Εμβατήριο. Εμπρός. Κοίτα, ξέρεις πόσοι πληγώθηκαν από το πρωί. Δεν ακούς τι γίνεται. Και εμείς όλους κάνουμε. Αλλιώς τους φανταζόμουν εγώ τους πολέμους. Άλλα μου έλεγε ο δάσκαλος της ιστορίας. Ο προπάπος μου λέει, καφάδα στο άσπρο του άλογο, μπήκε μπροστά στο στρατό και κυνήγησε τον εχθρό μέχρι το ποτάμι. Έπεσε ο εχθρός μέσα, πνίγηκε, έπεσε και ο βασιλιάς του εχθρού στα πόδια του προπαπού. Ζωρό, άσε τα παραμύθια και σκάπε. Μα εσύ μου έλεγες πως τα ορμάμε, θα νικάμε. Και εμείς τόσους μήνες εδώ πέρα περιμένουμε και σκάβουμε. Περιμένουμε και σκάβουμε. Ούτε εγώ ήξερα πως θα είναι έτσι ο πόλεμος. Θα μας είδανε φαίνεται μικρούς και νομίζουν πως δεν μπορούμε να πολεμήσουμε. Θα πάω αύριο στο Λοχαγό και θα του πω πως... Τίτο! Τίτο! Μεγαλειό, Φωνάζ! Ζωρό, τι έγινε. Φωνάζ! Ναι, εδώ. Αίματα! Έπεσες απάνω μου να με γλιτώσεις και πληγώθηκες. Άμα γυρίσουμε πίσω, θα σε κάνω βασιλιά. Δύο βασιλιάδες δεν γίνεται. Βασιλιάς δεν είμαι. Ό,τι θέλω κάνεις. Θα πω θέλω δύο βασιλιάδες. Θα είμαστε για πάντα μαζί. Μεγαλειό, Ζωρό, ένα φορείο. Θα πεθάνεις. Όχι. Ορκίσου. Να ψηθώ να σου κλειστώ αν τον όρκο μου πατήσω και δεν ζήσω. Στρατιώτες σε ένα φορείο γρήγορα. Σκοτωμένο. Όχι, μου έδωσε το λόγο. Καλά. Τι κάνεις εσύ εδώ? Εγώ σκάβω. Μη μου πεις πως είσαι στρατιώτης. Ναι, δηλαδή, αλλά... Σαν τον Επιθούλη μοιάζεις. Δεν είμαι και πολύ ψηλός, ψηλώνω. Η μαμάκα σου το ξέρει πως εδώ. Η μαμά μου πέθανε. Ο πατέρας σου τι δουλειά κάνει? Ήτανε βασιλιάς. Είσαι δηλαδή που τις βλέπω. Πώς σε λένε? Ζωρό. Άκου λοιπόν Ζωρό. Γυρεύω κάποιον σαν και εσένα. Αν θες να μείνεις στο στρατό, πρέπει να κάνεις ένα αντραγάθημα. Ένα τι? Αντραγάθημα. Να κάνεις κάτι που μεθαύριο θα σε γράψει ιστορία. Θα στήσεις το όνομα μου στη μεγάλη πλατεία. Στά, σου παραπήρες τώρα. Λοιπόν, θα το κάνεις αντραγάθημα. Ναι, θα το κάνω. Είσαι με την αρχική. Μπλέξε και πέντε από τους θάμνους. Πίσω από εκεί είναι ο εχθρός. Έτσι μικροκαμωμένος που είσαι, θα τρυπώσεις στις γραμμές του εχθρού και θα μετρήσεις. Ξέρω να μετράς. Ίσα με το 50. Φτάνει. Θα μετρήσεις πόσα κανόνια έχουν στημένα. Μετά θα μάθεις που είναι από εκεί που φυλάνε τα πυρομαχικά. Κατάλαβε. Μα τι έχεις? Φοβάσαι. Φοβάμαι. Σκοτώνω. Τόσοι σκοτώνω. Δεν θες να τελειώσει ο πόλεμος και να πας σπίτι σου? Αν το κάνω αυτό όπως το είπατε, το αντραπάθημα, θα τελειώσει ο πόλεμος. Βέβαια. Τελείωσε. Τελείως. Άμα σημαδέψουμε την αποθήκη τους και την τεινάξουμε στον αέρα, οι εχθροί δεν θα έχουν πια πυρομαχικά
Και τέρμα πόλεμος. Κατάλαβες? Τότε πάω. Λοιπόν, σφυρίζω και ξεκινάς. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο. Όχι από εκεί. Ίσια, ίσια, ολόκληρα. Ανέβα τώρα. Ανέβα. Πρόσεχε. Έτσι, πίσω από το μέτρο. Τρέχα τώρα. Καλύψου. Πέσε κάτω. Έπεσε. Δεν σηκώνεται. Έχει πως τον ασκοτώθηκε. Να το πάλι. Τρέχει. Πούντος τον έχασα. Δεν το βλέπω. Ανάτος. Έρχεται. Τα κατάφερε. Έλα τώρα. Μπράβο. Πώς θα κάνω να με έξες? 47. Πού είναι τα γραφικά τους? Λοιπόν, εκεί. Και τώρα τελείωσε ο πόλεμος. Δεν είσαι καλά. Τώρα που δεν έχουν πια πυρομαχικά να μας πολεμήσουνε. Ευκαιρία να τους κάνουμε λιώμα. Ούτε ένα δεν θα μείνει. Θα περάσουμε τα σύνορά τους και θα τους καθαρίσουμε όλους. Πάμε να δώσουν καταγές. Ψεύτη. Τώρα πρόσεξε και δες. Κάτι μεγάλη. Τους αγώνες όμως ξέρουν φωνές. Μακριά, μακριά, τώρα έμαθες πως πρέπει να κάνεις πριν να είναι πια αργά. Ζωρό! Τίνο! Σε γύρευα παντού. Μόλις βγήκα από το νοσοκομείο. Το πόδι σου μπορείς να με πατήσεις. Μια χαρά. Ξεκινάμε. Για πού? Πάμε πίσω. Φοβητσιάρη. Δεν είμαι βομβιτζιάρης. Πρέπει να γυρίσω στο παλάτι για να σταματήσω τον πόλεμο. Ζωρό, τρελάθηκες. Δεν είμαι ο Ζωρό. Είμαι ο βασιλιάς και σε διατάζω να με ακολουθήσεις. Μα εγώ γύρισα για να Δεν πολεμήσω. είναι ο πόλεμος όπως το γράφουν τα βιβλία. Ούτε νικητές ούτε στεφάνια. Παντού σκοτωμένοι. Έχεις δίκιο, Ζωρό. Με συγχωρείτε, μεγαλειότατε. Στο νοσοκομείο που ήμουνα είδαν τα μάτια μου. Μα πώς θα σας υπακούσουν οι υπουργοί? Θα με υπακούσουν. Θα μας υπακούσουν. Εφημερίδες! Διάκελμα του βασιλιά! Η λήξη του πολέμου! Παράρτημα! Εφημερίδες! Τα ειρωνικά μας φανταράκια ορμάνε σαν λιωτάρια. Απέτηση του λαού να σταματήσει το μακελιό. Έχει τακτών υπουργικών συμβούλιο. Και εισφέρει στο παλάτι οι υπουργοί συνεδριάζουν. Οπωσδήποτε, Και όπως έχετε καταλάβει εξοχότατοι, μπορεί να νικάμε, αλλά οικονομικά βρισκόμαστε σε μαύρα χάλια. Αν συνεχιστεί ο πόλεμος, έστω και μία εβδομάδα, δεν θα μπορούσαμε να στείλουμε ούτε ένα κουτί γάλα στο μέτωπο. Μόνο ο βασιλιάς θα αποφασίσει να σταματήσει να συνεχιστεί ο πόλεμος. Θέλετε να συνεχιστεί ο πόλεμος, μεγαλειότατε? Ορίστε, πρώτα υπογράψτε το σχετικό διάταγμα. Κύριοι, ο βασιλιάς υπέγραψε τη συνέχιση του πολέμου. Είμαι ο βασιλιάς Ματίας ο πρώτος. Αλήθεια είναι Ματίας, γνώστο του πολίτη. Τι κούκλα! Τι κούκλα! Τι κούκλα! Τι κούκλα! Τι κούκλα! Τι κούκλα! Και πού είσαστε μεγαλειότατε, μας βάλατε σε μεγάλη έγνοια. Όλοι που σκάσατε. Και από πώς έχετε μεγαλειότατε με τέτοια στολή? Από το μέτωπο. Από το μέτωπο. Μήπως δεν πώς πήρατε να πολεμήσετε? Βέβαια και πολέμησε. Έκανε μάλιστα και αντραγάθημα. Δείξε Ματία το παράσημο. Έτσι πώς είσαι, έτσι από εδώ. Μην το πειράζει κανείς. Είναι ο Τίτος ο φίλος μου. Μαζί πολεμήσαμε. Μου έσωσε και τη ζωή. Έλα Τίτο, εδώ πλάι μου να τους τα πούμε. Μα μεγαλειότατε, δεν ξανάγινε ποτέ να κάνετε κανείς δευτερόλεπτο. Λέτε σ' κύριε Υπουργέ. Μίρκιν, γκάστερ, μίρκιν, σαχ. Με τον ίδιο νόμο που καθίσατε μια κούκλα στον δρόμο. Και τι νέα μας φέρετε από το μέτωπο μεγαλειότατε? Γύρισα πίσω για να σταματήσω τον πόλεμο. Να σταματήσουμε τον πόλεμο. Τώρα που νικάμε. Και τι θα κάνω με τους αχαλόνια που θα μου περισσέψουν? Τραμπάλες για παιδικές χαρές. Νικήσαμε στις μάχες, μα δεν υπάρχει λόγος να κατακτήσουμε τις ξένες χώρες. Έμαθε να μιλάει. Αυτό δεν ξανακούστηκε στην ιστορία. Να νικάμε και να σταματάμε. Εγώ λέω. Κοτσάνης, λέτε κοτσάνης. Πόχτερ, έγγιν, τίνγκιν,
στον πόλεμο δεν σκοτώνονται μόνο μεγάλοι, μα και παιδιά. Και τα παιδιά δεν τα ρώτησε κανένας αν θέλουν πόλεμο ή όχι. Γιατί αν σκοτωθούμε δεν θα γίνουμε ποτέ μεγάλοι. Μας Αυτά. Θα υπογράψω όμως το διάταγμα για την ειρήνη. Για να μην σκοτωθεί από εδώ και πέρα κανένα παιδί. Κύριοι, πηγαίνετε. Πάει κι αυτό. Ματία, το να κάθεσαι στο θρόνο είναι πιο βαρετό και από θρανείο. Τι θρανείο? Σχολικό. Δεν έχω πάει ποτέ σχολείο και δεν ξέρω. Άκουσε μένα που ξέρω και παραξέρω. Πα. Άντε τώρα, να πληθούμε, να αλλάξουμε και να κοιμηθούμε. Και αύριο γιορτή. Όλη μέρα στο πάρκο. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που θα πέσω στο πάρκο. Ανέβα. Πάμε! Ουί! Εφημερίδες! Διάκρισμα του βασιλιά! Η λήξη του πολέμου! Παράρτημα! Εφημερίδες! Η σημαία! Τελείωσε ο πόλεμος! Τελείωσε ο πόλεμος! Εφημερίδες! Κάτω από την πίεση του λαού, ο βασιλιάς υπέγραψε ειρήνη! Παράρτημα! Ειρήνη! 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 Ο πόλεμος τελείωσε! Ο λαός πανηγυρίζει! Τα παιδιά πέσουν στα πάρκα! Ω, πέρασε η ώρα και πάλι θα φάω κατσάκα! Ορίστε, ίδρυψα και μου τα λέει η γιαγιάκα μου. Να το κάνω στο φστονάκι, να μην τρέχεις και κίτσα γιατί λιώνεις και σου γίνονται λεκέντες στις μασχάλες. Σε λίγο αρχίζει το σύριαλ. Αν και πάλι δεν θα μ' αφήσουν να το δω. Έχει λέει πολλούς φόνους, λες και στον πόλεμο δεν είδα. Εμένα κανένας δεν θα με μαλώσει. Η μαμά μου πέθανε. Ο μπαμπάς μου πέθανε. Τη δασκάλα μου την έδιωξα. Είμαι βασιλιάς. Τι βαρεμάρα. Τα ίδια και τα ίδια. Πάλι μας μαλώνει μεγάλη. Πάλι μη το ένα μη το άλλο. Δίκιο έχει η Ρόζα. Τίποτα δεν άλλαξε. Για όλα πρέπει να ρωτάμε τους μεγάλους. Εκείνοι δεν μας ρωτούν για τίποτα. Ό,τι μας απαγορεύουν εμάς, εκείνοι το κάνουν. Κάτω με τις ώρες, μπροστά στην τηλεόραση, ποιος σας πει φτάνει, πίνω όσες μπύρες θέλουν, τρώνε τι θέλουν, λένε σου βρούμε θέλουν. Ενώ εμείς μη φας άλλο, μη βγεις άλλο, φάει κι άλλο και στο όλο. Όταν μιλάνε οι μεγάλοι, δείχνει να σωπαίνουν. Όταν μεγαλώσεις θα καταλάβεις. Γιατί δηλαδή, δεν είμαστε άνθρωποι εμείς. Δεν έχουμε γνώμη, δεν έχουμε δικαιώματα. Πάνω από 2 κοριτσάκια λέει να μην φέρνω στο σπίτι γιατί γίνεται φασαρία. Και εγώ που έχω 3 φιλεναντούλες τι να κάνω. Εγώ μια φορά προτιμάω να μου τις βρέξουνε παρά να ξαναπάω σχολείο. Δείτε το αυτί μου. Βίδα μου το έχει κάνει ο δάσκαλος από το πολύ στρίψε. Ματία, οι μεγάλοι μας κάνουν ό,τι θέλουν. Κάτι πρέπει να κάνεις. Ναι, κάνε κάτι, Ματία. Κάνε κάτι, Ματία, κάνε κάτι. Για μας, για τα παιδιά. Για μας, για όλα τα παιδιά. Για θα δείτε. Τι γυρεύω εγώ με τους μεγάλους. Τι γυρεύεις. Θα γίνω λοιπόν βασιλιάς των παιδιών. Μα πώς. Δεν είναι. Θα κάνουμε κυβέρνηση με παιδιά. Τώρα πέφτει, πολύ που θα αφήσουμε πάλι. Θα σε σηκώσουμε όλα τα παιδιά και θα καταλάβουμε τη Βουλή. Θα γραμμίσουμε μέσα. Ματίας πρώτος. Ο πρώτος βασιλιάς των παιδιών στον κόσμο. Έτσι θα με γράψει η ιστορία. Δεν αφήνεις την ιστορία, λέω εγώ. Γιατί όμως, βασιλιάς, παλαιομοδίτικα πράγματα. Και είναι πρόεδρος Τι πρόεδρος. της Δημοκρατίας. Ματίας, πρόεδρος της Δημοκρατίας, καλό που φέρνει. Μπα, δεν φτάνει αυτό. Εμείς θέλουμε κάτι άλλο. Κυβέρνηση παιδιών δεν θα έχουμε. Θα έχουμε λοιπόν κι εμείς παιδοκρατία. Ναι, παιδοκρατία. Φωνάξτε λοιπόν όλα τα παιδιά να κάνουμε κατάληψη της Βουλής. Ναι, να τους φωνάξουμε να τους μιλήσεις. Παιδιά, ελάτε. Εδώ κυβερνάμε εμείς, τα παιδιά. Ελάτε μαζί μας. Αφήστε τα σχολεία και την νηπιαγωγία και πάμε όλοι στη Βουλή. Θα μιλήσει ο Ματίας. Εμείς τα παιδιά κάνουμε ένα νόμο. Το νόμο 1-1-3 που λέει πως από σήμερα θα κυβερνάνε τα παιδιά. Τέλος η βασιλεία. Τέλος η κυριαρχία των μεγάλων από εδώ και μπρος. Ζήτω η παιδοκρατία. Πάμε να καταλάβουμε τη Βουλή. Ζήτω ο νόμος 1-1-3. Εμπρός 1-1-3. 1-1-3. Μαζί με το Ματία. Μαζί με το Ματία. 1-1-3. Με παιδοκρατία. 1-1-3. Με παιδοκρατία. Εμπρός για τη Βουλή. 1-1-3. Με παιδοκρατία. Ο κύριος, ο τηλέγραφος, αναδρομή της κυβέρνησης, κατελήφθη η Βουλή. Ο βασιλιάς έγινε πρόεδρος. Εφημερίδες. Τα παιδιά, θυμάται η κυβέρνηση. Τα παιδιά κατέλαβαν τη Βουλή.
Θα ανακοινώσω τα αποτελέσματα των εκλογών. Θα σκάσετε επιτέλους ή θα σας στείλουμε σχολείο. Πρόεδρος ο Ματίας. Αντιπρόεδρος ο υποφαινόμενος. Ποιος? Εγώ. Και η Ρόζα γραμματέας. Εντάξει. Θα μιλήσει ο πρόεδρος Ματίας. Παιδιά, σήμερα είναι μεγάλη μέρα. Πιο σπουδαία για τα γενέθλιά μας. Είναι η πρώτη συνεδρίαση της Βουλής των Παιδιών. Τέρμαξε στην ταρανία των μεγάλων. Κάστοροι μεγάλοι, ζήτω τα παιδιά! Από σήμερα δεν ρωτάμε πια για τίποτα τους μεγάλους και ψηφίζουμε τους δικούς μας νόμους. Ζήτω η δημοκρατία! Τα παιδιά όλου του κόσμου πανηγυρίζουν και κερδίζουν την πρώτη κυβέρνηση παιδιών. Πήραμε τηλεγραφήματα από τα μαύρα παιδιά. Μπράβο, ακολουθούμε παράδειγμά σας. Στέλνουμε για ζωολογικό κήπο 3 ελέφαντες, 1 κροκόδιλο και 50 παπαγάλια. Πήραμε τηλεγράφημα από τα κόκκινα παιδιά. Ευχαριστώ, παπά. Παιδιά μας χαιρετίζουν πρώτη κοσμοκυβέρνηση παιδιών. Ετοιμάζουμε δική μας. Στέλνουμε 2.000 ποδήλατα και 3.000 πατήλια. Πήραμε τηλεγράφημα από τα κίτρινα παιδιά. Σύντομα κάνουμε κυβέρνηση παιδιών. Ειρήνη φιλία με εσάς. Στέλνουμε 2 φορτία μπαλόνια. Σε λίγο σε όλες τις χώρες του κόσμου θα κυβερνάνε τα παιδιά. Ζήτω! Ποτέ πριν τα παιδιά δεν απόκτησαν ίσα δικαιώματα με τους μεγάλους. Δεν ξαναγίναν νόμοι από τα παιδιά για τα παιδιά. Η κυβέρνησή μας έβαλε κιόλας σε εφαρμογή τον πρώτο νόμο. Να μην μπορούν να μας δένουν οι μεγάλοι. Ναι, να μην μπορούν να μας δένουν οι μπαμπάδες Οι μας. μαμάδες μας. Οι δασκαλοί μας. Οι γιαγιάδες Οι μας. θείοι, θείες, παππούδες κτλ. Εμείς μπορούμε να παίρνουμε. Εμένα είναι το αδελφή, όλο το χωλέ τα παιχνίδια μου. Και εμένα, ο μικρός μου αδελφός, ξερίζωσε τα μαλλιά της κούκλας. Εμένα δεν δεν με αφήνεις ησυχία. Εμείς αποφασίσαμε να μην μας δένουν οι μεγάλοι. Τώρα δεν ξέρω, σε μια άλλη συνεδρία θα το πω. Ησυχία! Έχουμε πιο σημαντικά θέματα να συζητήσουμε. Ας σκεφτεί ο καθένας τι έχει να προτείνει. Για να κάνει η κυβέρνησή μας από το νομοσχέδιο. Φάγε, πάπα. Να μπορούμε να μας λένε όπως θέλουν. Εμένα με βγάλανε φτωχίωτα. Και με φωνάζουν Φάπα. Γιατί λέγανε έτσι, λέει, τον αδερφό του παππού μου που ήταν πολύ σπουδαίος άνθρωπος. Εμένα θέλουν να με λένε Σεβά. Και εμένα ο Δρομάτης. Εμένα εγώ. Εμένα Κλεοπάτρα. Εμένα Ταρζάν. Εμένα Ματίας μ' αρέσει. Το βρήκε η μαμά μου σε ένα βιβλίο με παραμύθια. Για μην κάνει αυνομάτες τα ονόματά μας. Ούτε οι νονάδες. Ούτε οι παππούδες και οι παπάδες. Ναι, το διαλέγουμε εμείς. Γράφε, Ρόζα. Να μπορούμε να έχουμε ζώα στο σπίτι. Περιστέρια. Γάτες. Σκύλους. Σκιουράκι και ποντίκια. Γελώνες. Παπαγάλους. Καημούδες. Ελέφαντες. Ναι, να έχουμε όσα ζώα θέλουμε. Να μπορούμε να παίρνουμε μόνο στα λεωφορεία. Στα τρένα. Στις βάρκες. Τα αεροπλάνα. Στους πυράβλους. Στα κατάλληλα. Όλα τα παιδιά να πηγαίνουν το καλοκαίρι στη θάλασσα. Εγώ δεν έχω δει ποτέ μου θάλασσα. Όλα τα παιδιά, όλο το καλοκαίρι στη θάλασσα. Όλα τα γκαράζ να γίνουν παιδότοποι. Και τα αυτοκίνητα. Τα παιδιά δεν οδηγούν αυτοκίνητα. Οι δρόμοι θα είναι μόνο για τα ποδήλατα. Και για τα τρίκλα. Και για τα τρίκυκλα. Να μπορούμε να κάνουμε πατίνια στα πεζοδρόμια. Και πλατείες. Τις πλατείες θα τις κάνουμε όλες Λούνα Πάρκ. Και με τις θείες τι θα γίνει. Δεν καταλαβαίνουμε Να, καλά. στη γιορτή μου έρχεται η μια θεία μάτσι μου. Έπειτα η άλλη θεία. Αχ, το χρυσό μου, πώς μεγάλωσε, μάτσι μου. Μετά η τρίτη θεία. Λεβέντης, είδες ο παππούς του. Μάτσι μου, για μισό σάγια. Να μπορούν να μας φυλάνε μόνο όταν θέλουμε. Και εμείς να φυλάμε όποιον θέλουμε. Και όταν έχουμε μια επίσκεψη, να μην μας φωνάσουμε να χαιρετάμε. Και ναι, πώς βάζουμε ομάδες μας να κάνουμε παρέα με τα παιδιά του Να πλενάδου. κάνουμε παρέα με όποιο παιδί θέλει. Και ας λέει η δρομόλογα. Τα βιβλία να τα πετάξουμε. Όχι, να διαβάζουμε όποια βιβλία θέλουμε. Μόνο κόμμα. Και με το σχολείο. Τι θα γίνει με το σχολείο. Δεν ξαναπάμε σχολείο. Τέρμα! Το σχολείο το βρήκαν οι Μιχάλη και μας παιδεύουν. Μπορεί να πηγαίνει όπως θέλει. Εμένα μου αρέσει το σχολείο. Το είναι ένα σχολείο. Εμένα που με βλέπετε, με έχουν αποβάλει από το σχολείο 7 φορές σε μία σχολική χρονιά. Άδικα φυσικά. Με έχουν βγάλει στη γωνία της τάξης στη μορία 60 φορές. Άδικα φυσικά. Έχω φάει 22 χαρακές στο χέρι. Κατάδικα φυσικά.
Μου την έχουν αφήσει μετά το μάθημα τιμωρία 57 φορές. Τρισάδικα φυσικά. Οι μεγάλοι έχουν ξεχάσει τι πάει να πει θρανείο. Και όταν τους μιλάμε για τα πάθη μας, δεν μας καταλαβαίνουν. Να τους στείλουμε τότε να το ξαναθυμηθούν. Σπουδαία, να πάνε μεγάλο σχολείο. Ναι, όλοι οι μαμαδοπαπαδοπαποδιά στο σχολείο. Ποιος θα δει. Άμα πάνε οι μεγάλοι στο σχολείο, ποιος θα πηγαίνει στα μαγαζιά, στα εργοστάσια, στις τράπεζες, στις δουλειές. Εμείς. Τα παιδιά θα πηγαίνουμε. Και ποιος θα μαγειρεύει. Θα τρώμε αγοριδάκι, πατατάκια. Αμύγδαλα, σοκολάτες, παγωτά, καραμέλες. Ναι, μεγάλοι στο σχολείο. Εμένα πώς να σας το πω, μου φαίνεται λιγουλάκι παράξενο. Μα αφού το θέλετε, από Δευτέρα όλοι οι μεγάλοι στο σχολείο. Ζήτω Ματίας στον πρώτο. 3-3-2 οι μεγάλοι στο σχολείο. Να μπορούμε να πηγαίνουμε για ύπνο πιο αργά τους μεγάλους. Να βλέπουμε τηλεόραση όση ώρα θέλουμε. Να μην τρώμε μελιτζάνες. Αγκινάρες. Λόγανο. Χαβιάρι, να απαγορευτεί το χαβιάρι. Γιατί ποιος τρώει χαβιάρι. Ξέρω κι εγώ, στο παλάτι όλη την ώρα αυτό που δίνανε. Ρωμάει μουρουνόλαβα. Να έχουμε Χριστούγεννα 4 φορές το χρόνο. Και τα γενέθλιά μας 5 φορές το χρόνο. Και εμείς τα κορίτσια να έχουμε ίσα δικαιώματα με τα αγόρια. Αφήστε την να μιλήσει. Μάλιστα, κύριε αγόρια, νομίζω ότι εμείς είμαστε χαζές. Γι' αυτό σαν τα παραμύθια και τις ιστορίες, όλοι οι καταπληκτικοί είναι αγόρια. Ο Ρομπέρτο Ντασόν, ο Δον Κιχώτης, ο Μόγλης και εμείς όλα τα σαχλοκόρια. Η Σταχτοπούτα και ο κ. Σκουφίτσα, η Χιονάτη. Και εμείς μόνο μας στείλετε με θάρρος και τόλμη. Και εμείς απολεμάμε τους δράκους και τους κακούς και εμείς απολεμάμε και να αγωνιζόμαστε. Μα εσείς είστε κλαψιάρες. Ματιδιάρες. Λένε ψέματα. Είσαστε ψεύτες και χαζοί. Μπράβο, Ρώσα, πες τα. Τα κορίτσια είναι πιο έξυπνα από τα αγόρια και θα το αποδείξω. Για ένα δω αν δεν σου κοτάει. Ηρεμήστε, γιατί θα ξαναγίνω βασιλιάς των μεγάλων. Άντε πείνασα να τελειώνουμε. Στο σχολείο κάνετε κανένα διάλειμμα. Θα κάνουμε κι εμείς. Πρέπει όμως πρώτα να αποφασίσουμε για το χρώμα της σημαίας της παιδοκρατίας. Για Λοιπόν, κάνε κοκ, αλλά από κάτι Γιατί να μην έχει όλα τα χρώματα μαζί. Ελάτε, παιδιά, να μάθει όλος ο κόσμος πως κυβερνάμε εμείς, τα παιδιά. Όλη η πόλη είναι δική μας. Όλη η χώρα είναι δικιά μας. Όλη είναι Όλοι οι δικιά μας. πλανήτες είναι δικοί μας. Πάμε, παιδιά. Κυβερνάνε τα παιδιά που θα αλλάξουνε στον κόσμο όσα ήταν στραβά. Η δική μας η αγάπη είναι το ουράνιο τόξο, είναι το ουράνιο τόξο. Η μεγάλη κάντε πέρα, σας αφήνουμε απόξω, σας αφήνουμε απόξω. Όσα δεν ξεχάσεις και δεν πήρατε καλά, κυβερνάνε τα παιδιά. Ξαναφτιάχνουν με τον κόσμο όλο πάλι απ' την αρχή. Μισή πόλεμη στην άκρη, κάθε μέρα και γιορτή. Η μεγάλη στην πορεία, ήρθε τώρα η σειρά μας, δες την άντρα τη σελίδα. Γράφουμε το όνομά μας, κυβερνάμε μες στους δρόμους, τραγουδίστε δυνατά. Κυβερνάνε τα παιδιά. Εφημερίδες! Εφαρμογή του νόμου 322. Γονείς και σχολείο. Εφημερίδες! Πρώτα μέτρα της κατακυβέρνησης. Οι γονείς με σάκα και μοδιά. Εφημερίδες! Όλοι οι μαμαδοπαπά. Όλοι οι μαμαδοπαπά. Όλοι οι μαμαδοπαπαδοπαπου. Όλοι οι μαμαδοπαπαδοπαπουδογιαγιάδες στο θρανείο. Είχες δίκιο, κύριε Σεφλή. Κύριε Σεφλή, θέλω μία χώρα που σημαίνει πράγμα. Μία χώρα. Κυβέρνηση παιδιών. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Συζήτησα και με τους φίλους της Πορτογάλης και είχαν ακριβώς τις ιδέες. Δηλαδή, εντάξει. Είναι η θέση μου. Ναι. Δηλαδή, πόσο χαμηλά. Είναι η θέση μου. Ναι. Δεν ξέρω, αν έχεις κάποιες ιδέες, τι θα κάνεις. Είναι η θέση μου. Ναι. Φτάνει.
σε μια θέση, φτάνει πια. Εσπινής, μπορώ να αλλάξω θέση. Γιαγιά Καρολίνα, σήμερα έχεις αλλάξει θέση 3 φορές. Πώς είπατε? Λέω πως έχεις αλλάξει θέση 3 φορές. Άλλαξα και χτες. Τι είναι πια, φοβάμαι τα ρεύματα. Κρυολογώ με το τίτλο. Καλά, άλλαξε θέση με τη μαμακική. Εντάξει. Λοιπόν, δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένη μαζί σας. Στην έκθεση πήρατε όλοι 2. Τι? 2. Αποκλείεται. Ναι. Σας λείπει φαντασία. Εντελώς. Που και τα παιδιά σας. Και τι δεν μου γράφανε. Για διάβασέ μας, για Καρολίνα, την έκθεσή σου. Ευχαριστώ. Διάβασε. Πάλι καθυστερημένος, μπαμπαφάφα. Δεν φταίω εγώ, Δεσποινής. Τον καρσόνι αργούσε να μου φέρει τα ρέστα και πάνω στην κουβέντα. Ποιο καρσόνι? Του καφενείου, στη γωνία. Αν δεν πιω ένα καφέ, δεν ανοίγει το μάτι μου. Καλά κάθισε. Αλλά αύριο δεν θα σε δεχτώ στο μάθημά μου αν δεν φέρεις χαρτί από τον κηδεμόνα σου. Αυτό αποκλείεται. Γιατί? Γιατί ο κηδεμόνας μου, ο γιος μου Φάβας δηλαδή, δεν θα μου δώσει ποτέ δικαιολογητικό. Βλέπεις, όταν ήταν αυτό σχολείο, δεν το έδινα ποτέ και μου το φυλάει. Καλά, δεν θα πάμε την ώρα μας μαζί σου. Διάβαζε και Διάβαζε. Διάβαζε επιτέλους. Τι έκανα όταν ήμουν μεγάλη. Όταν ήμουν μεγάλη, ξυπνούσα το πρωί, έπινα τον καφέ μου, μαγείρευα, τρώγαμε, ξαναέπινα τον καφέ μου, ξαναμαγείρευα, ξανατρώγαμε, έβλεπα τηλεόραση, κοιμόμουν. Διάβασε. Για πέντε μου σου πω. Να δείχνω τα σχόλια. Διάβασε, παπατήτρο. Τι έκανα όταν ήμουν μεγάλος. Όταν ήμουν μεγάλος ξυπνούσα, έπινα τον καφέ μου, πήγαινα στη δουλειά, επέστρεφα, ξαναέπινα τον καφέ μου, έτρωγα, ξαναπήγαινα στη δουλειά, επέστρεφα ξανά, έβλεπα τηλεόραση και κοιμόμουν. Και 7 αυτό σου. Ναι, ανέβαλα. Σιωπή παρακαλώ. Διάβασε κι εσύ, μαμακική. Όταν ήμουν μεγάλη, ξυπνούσα, έπινα καφέ, πήγαινα στη δουλειά, γύριζα, μαγείρευα, τρώγαμε, έβλεπα τηλεόραση, κοιμόμουν. 9 και 10. Κάθισε. Δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε. Όλες οι εκθέσεις είναι ίδιες. Μήπως αντιγράψα το ένας από τον άλλο? Ούτε καν. Μα καλά. Όλοι τα ίδια κάνατε. Δεν παίζατε με τα παιδιά σας. Δεν το βοηθάγατε στα μαθήματα. Πού να προλάβω? Πού καιρός. Ναι. Πού πας, παιδιά? Από κάπου φυσάει. Τι λες? Προτεύουμε να σκάσουμε από τη θέση. Καλά. Άλλαξε θέση με τον παπαδίτο. Λοιπόν, ανοίξτε όλη την βιβλίο σας, σελίδα 80. Θα καθίσουμε φτάξει. Αφού έρχεται το διάλειμμα. Τα παιδιά έκαναν διάλειμμα κάθε 45 λεπτά. Εγώ στη δουλειά μου, κυρία, κάθε 10 λεπτά έκανα διακοπή για τσιγάρο. Εδώ είστε στο σχολείο και πρέπει να το καταλάβετε όλοι σας. Πού θες να τάψεις και τσιγάρο? Και οροφυσίες μόνο να κάνω. Στη γωνία! 7 φορές στη γωνία σήμερα. Άδεια κατάδικα, τρισάδικα. Μα τι παιδιά, τη μεγάλη θέλω να πω είστε εσείς. Χωρίστε. Πέρασε η ώρα και έχουμε ακόμα γεωγραφία και ιστορία. Γιαγιά Καρολίνα! Γιαγιά Καρολίνα, βγες στα μάτια. Μια στιγμή μου πρέπει να κλείσω τους κόφτους. Άφησα το πλεξοπάτο και πες μας, ποια είναι η πρωτεύουσα της Ισπανίας? Δεν είναι της Μαρίας, για τον Κάρολο είναι. Η πρωτεύουσα της Ισπανίας. Είναι αυτή εκεί που λένε Μαδρίτη. Η Μαδρίτη! Δεν το κάνουμε την τρίτη. Αδιάβαστη και περήφανη σπαθιά. Βέβαια είμαι περήφανη, πετέχτε παιδιά. Άστο, δεν μπορώ πια. Για πες μας όχι εσύ, μπαμπαφάφα. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ισπανίας? Η πρωτεύουσα της Ισπανίας είναι η Μαδρίτη. Θα επισκεφτούμε τα ανάκρα των Βουρβώνων με τα 2.000 δωμάτια. Το Μουσείο του Πράδου, την Puerta del Sol, την Grand Via. Επιστροφή στο ξενοδοχείο. Απόγευμα ελεύθερο. Πάρα καλά. Μα τι απόγευμα ελεύθερο? Έτσι αλλιώς το απόγευμα δεν έχουμε σχολείο. Συνέχισε όμως. 7.30 ώρα αναχώρηση για το Τολέδο. Θα επισκεφτούμε τον Καθεδρικό Ναό. Την εκκλησία του Αγίου Θωμά. Επιστροφή στο ξενοδοχείο. Απόγευμα ελεύθερο. Μα τι σε έχει πιάσει με το απόγευμα? Δεν θέλετε απόγευμα ελεύθερο. Εντάξει. Μπορείτε να πάτε για ψώνια. Τι ψώνια? Τουρισμό κάνουμε ή γεωγραφία? Το ταξιδιωτικό μας γραφείο είναι φημισμένο για την έξυπνη εξυπηρέτηση και την άψογη οργάνωση. Πόσες φορές θα το πω? Να ξεχάσετε τι κάνατε μεγάλοι. Εδώ είστε μαθητές και πρέπει να συμπεριφέρεστε ανάλογα. Πάντως, καλούτσικα μπαμπαφάφα. Ας κάνουμε και λίγη ιστορία τώρα γιατί δεν μας μένει πολλή ώρα. Μαμάκη, για στο μάθημα. Μια στιγμή. Μα τι κάνεις? Βάφεσαι με την τάξη. Εγώ θα πω. Άβαφη. Δεν είναι με εσάς. Τέλος πάντων, πες μας. Τι ξέρεις για την Γαλλική Επανάσταση?
γράφει επανάσταση. Απελπισία. 20 χρόνια δασκάλα, τέτοια τάξη δεν είχα ποτέ. Συγγνώμη, να ανάσω το τσιγάρο. Πόρτα χτυπήσει το κουδούνι! Πόρτα χτυπήσει το κουδούνι! Εφημερίδες! Συσπήρξη δυνάμεων ενηλίκων! Εφημερίδες! Ύποπτες συγκεντρώσεις, παπάδων και μαμάδων! Ύποπτες κινήσεις, ύποπτων μεγάλων! Κρίσιμη συνεδρίαση της Πεντοβουλής! Η Πεντοβουλή συνεδριάζει! Κανείς! Μα τι έπαθα! Έπρεπε να ήταν όλοι εδώ από το πρωί και τώρα κοντεύει να μεσημεριάσει. Κι ότι έρχεται πάντα νωρίς. Δεν πιστεύω να το ρίξω στο παιχνίδι κοντά μου βουλευτές. Αλλιώς τι φανταζόμουν εγώ την δημοκρατία. Όταν είμαστε όλοι μαζί μου φαίνονται όλα εύκολα. Όταν όμως είμαι μόνος, νιώθω κάπως περίεργα. Φοβάμαι. Νιώθω αυτό πως κάναμε ένα σώρο βλακίες. Πιο εύκολα ήταν σαν ήμουν βασιλιάς. Μου λέγανε υπογράψε μεγαλειότητα που θέλω. Ενώ τώρα που είναι οι μεγάλοι στο σχολείο και τα παιδιά στις δουλειές, μεγάλο πέρδεμα έγινε. Έλα, δείτε τι είπαμε. Ήρθα με το πατίνι. Γιατί? Δεν έχει λεωφορεία. Ας έπαιρνες τρόλι. Ούτε τρόλι. Όλη η οδική σας σχολεία. Ούτε τρένα, ούτε φορτικά, ούτε νταλίκες. Μόνο πατίνια έχει για την ώρα. Και πούλμαν σχολικά. Γεμάτα παιδιά. Έχουν κάνει πειρατεία σε όλα τα σχολικά και έρχονται από όλα τα μέρη του κόσμου για να δουν την παιδοκρατία μας. Χιλιάδες παιδιά. Αλλά δεν έχουν τι να φάνε, πού να μείνουνε. Γιατί δεν έχουν να φάνε. Τα εστιατόρια κλειστά. Τα μαναβικά άδεια, τα μπακάλικα άδεια. Οι φούρνοι δεν βγάζουν ψωμί. Τα παιδιά κλαίνε, οι μεγάλοι έχουν βγει στους δρόμους και φωνάζουν. Αυτό είναι σοβαρό. Πρέπει αμέσως να γεμίσουμε τα μαθητιά με τρόφιμα. Ή το κάλεσε το υπεύθυνο παιδί. Αδύνατον δεν έχει τηλέφωνο. Γιατί? Μπέρδεψαν κάτι παιδιά τις γραμμές, πάει το τηλέφωνο. Αλλά και να και δεν γίνεται τίποτα, δεν ξέρει πολλαπλασιασμό. Και πρέπει να ξέρει κάποιος πολλαπλασιασμό. Για να γεμίσουν τα μαθητιά με ρύζι και μακαρόνια. Έτσι φαίνεται. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό για τον πολλαπλασιασμό. Τι έπαθα αυτός μίγα το τζίβησε. Ή το κάτι πρέπει να κάνουμε. Έτσι λέω κι εγώ. Έλα κάνω, δεν τι έχεις. Τι να έχω, φωτιά, σαβουνάδα και τυρίπιτη. Τι τυρίπιτη. Γαριδάκια, πατατάκια, γαριδάκια, μέχρι σε τυρίπιτη. Η μαμά στο σχολείο και η γιαγιά στο σχολείο. Ποιος θα μου φτιάξει λαμπαντάκι και ο μπακάλης άσπρος. Βλέπω ένα κουτί. Ένα ροσπογάλι. Ωραία. Τώρα σκόνη. Να φτιάξουμε κρεμίτσα. Κρεμίτσα. Ρίχνετε 3 φλιτζάνια νερό, 3 φλιτζάνια γάλα σκόνη. Ρίχνω το σπρογάλ, αφρίζει κασαρόλα. Παίρνω το κουτί, το διαβάζω. Ασπρογάλ. Πλένει τα ρούχα, άσπρα σαν το γάλα. Σκόνη, σαπουνάκι, φιλί. Σκουπίζα από εδώ, σκουπίζα από εκεί. Νότρα με σωμάτι, κουλό την κασιέρα. Φωτιά. Τηλεφωνά περιφεστική. Τρέξτε αμέσως. Δεν μπορούμε, λέει, η δασκάλα μας έχει διαγώνισμα. Ανοίγω το παράθυρο. Βοήθεια. Έχει φωτιά. Ποια φωτιά μου λένε. Έρχομαι τα ούφο. Τρέχω, ρίχνω, να πέφτω. Ρίχνω την καρέκλα, πέφτω κάτω. Ρίχνω το τραπέζι, πέφτει λάβα. Σπάνε όλα. Όχι, η κοιλιά μου. Δεν κατάλαβα τίποτα. Γιατί φωνάζουν πως έρχονται τα ούφο. Εγώ φταίω, αλλά τέτοια βλεγεία πού να τη φανταστώ. Πήγα όπως πάντα στην τηλεόραση με πόντους ειδήσεις περικρατεία. Παλιόμουν όμως. Κάθε φορά τα ίδια λέω. Ντύθηκα λοιπόν εξωγήινος. Βγήκα στην τηλεόραση και είπα Point, είμαι από τον πλανήτη μου πονώ. Point, τα ούφο έχουν καταλάβει όλη την τηλεόραση και να καταλάβουν όλη τη γη. Point, Ύστερα. τα παιδιά ενθουσιάστηκαν. Αυτό είναι δελτίο ειδήσεων μου. Α, τότε εντάξει. Μπράβο. Αλλά οι μεγάλοι δεν καταλαβαίνω από αυτή. Το πίστεψαν. Τρέχουν τώρα στους δρόμους και ουρλιάζουν. Κλείστε τις πόρτες, θα μας φάνε! Τι θα μας φάνε. Τα θηρία είναι ακόμη! Ηρέμησε. Δεν φταίω εγώ. Η μαϊμού φταίει. Η μαϊμού και τα ανώμαλα ρήματα. Ποια μαϊμού. Ποια ανώμαλα ρήματα. Εξήγησε μας σιγά σιγά ήρεμα. Να, η μανούλα μου ήταν στο σχολείο. Ο μπαμπούλης μου ήταν απογευματινός. Είχε όμως το διαβάσει τα ανώμαλα ρήματα. Και η κίτσα μου είπε πάρε τα κλειδιά. Εσύ θα προσέξεις τα ζώα, γιατί ο μπαμπούλης μου είναι φύλακας στο ζωολογικό κήπο. Βαριόμουνα όμως με ποιον να παίξω. Όλες μου φιλεναδίτσες βοήθησαν τους γονείς τους στα μαθήματά τους. Ξεκλείδωσα τη μαϊμού να παίξω με τις μαμάδες. Εκείνη μου πήρε τα κλειδιά. Ξεκλείδωσε όλα τα ζώα και τώρα τρέχει στους δρόμους κροκόδιλοι, αρκούδι, διοντάρια. Κλειδώστε τις πόρτες, θα μας φάνε. Τι το μαντίο, κράτε κάτω, δεν ακούτε τι γίνεται έξω. Ψωμί, φαΐ, έρχονται τα ούφο, χιλιάδες άνθρωποι, χιλιάδες ζώα. Οι άνθρωποι κυνηγάνε τα ζώα κυνηγάνε τους ανθρώπους. Η αστυνομία λέει άφησε το σχολείο και θα κυνηγήσει εμάς. Μην λες ανοησίες και εκεί. Ρόζα, πώς θα μας κυνηγήσει η αστυνομία. Είμαστε κυβέρνηση. Ναι, καλά, για άκουσε. Κάτω Μαντίας! Κάτω τα παιδιά!
Κάτσε εκεί που κάθεσαι. Θα πάω εγώ να δω τι γίνεται. Ματία, εγώ φοβάμαι. Ποια δεν τρέπεσαι. Να απαλλάσσαμε τους μεγάλους για καμιά εβδομάδα από το σχολείο να μας βοηθήσουν λιγάκι. Μήπως θέλετε να φωνάξεις και τους υπουργούς σου και να ξαναγίνεις βασιλιάς των μεγάλων. Όχι, δεν θέλω να πω αυτό. Θέλω τη μαμά μου. Φιλιά μου. Δεν ωφέλει να κλαίμε, ούτε ο Σωτήτος. Τι έχεις, τι έγινε. Κεραμιδαριό, άβρες, λάβρες, άβρες. Αστυνομία! Δεν θέλουμε ματία, ούτε μελοκρατία. Όταν ο προπάπος μου, όταν ο λαός κύκλωσε το παλάτι και φώναζαν κάτω, φόρεσε τη μεγάλη του στολή, άνοιξε την πόρτα, στάθηκε στο κατόφλι και τους είπε: μη πειράξετε κανέναν. Ορίστε, πάρτε εμένα. Άσε τις ιστορίες τώρα. Ώρα που ρίχνει να θυμηθείς τον παππού σου. Όταν ήμουν βασιλιάς των μεγάλων, δεν με θέλαν. Τώρα που είμαι πρόεδρος στους μικρούς, πάλι δεν με θέλαν. Παραδοθείτε! Παραδοθείτε! Είστε περικυκλωμένοι! Παραδοθείτε! Λόγω νοπαλοκαταστάσεως, οι μεγάλοι αναλαμβάνουν εκ νέου τη διακυβέρνηση της χώρας. Ο Ματίας θα πάει εσωτερικός σε ένα μακρινό σχολείο Και οι υπόλοιποι. και τα υπόλοιπα παιδιά θα ξαναγυρίσουν στο σχολείο τους. Ματία. Ματία. Να γυρίσω. Γεια. Γεια. Πρόσεχες! Πάει, αυτό ήταν. Τα κάναμε σαλάκα. Όλο βλακίες κάναμε. Καλά να πάθουμε! Δηλαδή έτσι τέλειωσαν όλα. Όλα πάνε χαμένα. Όλα έτσι, στράφη. Και τώρα θα είναι πάλι όλα όπως πριν. Σαν να μην έγινε τίποτα! Όχι. Τίποτα δεν θα είναι όπως πριν. Δεν γίνεται. Θα ξαναπάμε σχολείο. Θα μάθουμε κι άλλη αριθμητική. Γεωμετρία! Ιστορία. Προπαντός ιστορία. Άλλα στο σχολείο. Στο σπίτι, στον δρόμο, παντού. Θα διαβάζουμε. Και θα παίζουμε. Και θα ρωτάμε. Θα σκεφτόμαστε. Θα συζητάμε. Θα ειρηνευόμαστε. Θα αναρωτιόμαστε. Εκείνα που σκεφτόμαστε. Εκείνα που πιστεύουμε. Θα τα λέμε. Αργά. Θα τα φωνάζουμε δυνατά. Θα έρθει η ώρα. Όταν θα είμαστε έτοιμοι. Τότε. Τότε. Θα αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Πιστίκια. Ο Σεπτέμβριος. Κάτι γράφει. Μην χάνετε το θάρρος. Ίσως να βιαστήκαμε. Βιαστήκαμε λιγάκι. Θα τελειώσουμε το σχολείο και θα αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Υπογραφή Ζωρό. Και εμείς αυτό λέμε, Ζωρό. Θα μεγαλώσουμε. Και όταν έρθει η ώρα, Όταν θα είμαστε έτοιμοι. τότε θα αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Για να κάνουμε σαλάτα. Θα αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Και αν φάμε τα μούτρα μας. Θα αρχίσουμε πάλι από την αρχή. Και θα τραγουδάμε όλοι μαζί. Ματία, ματία, πάνε οι μέρες οι παλιές. Ματία, ματία, με καινούργιες αγωνές. Όμως τώρα θα αρχίσουν τα παιχνίδια. Τώρα θα αρχίσουν τα παιχνίδια. Με τις μεγάλες αγωνές, με τις μεγάλες αγωνές. Με τις μεγάλες μας τις αγωνές. Ματία, ματία, γύρω ρίξε μια ματιά. Ματία, ματία, βάζουμε την δυο ποδιά. Όμως πρόσεξε τώρα τους μεγάλους. Πρόσεξε τώρα τους μεγάλους. Εμείς θα λέγαμε να ακούς τους θύμιους και τους σοφούς, που όμως πρέπει να τους ψάξεις μέσα στους πολλούς. Μια καινούρια αν ζητάμε κοινωνία, στα φρανία ας γυρίσουμε ξανά. Γιατί ξέρουμε πια τώρα πως θα χτίσουμε τη χώρα. Γιατί ξέρουμε πως τώρα είσαστε μικρά παιδιά. Των μεγάλων των μυαλών την εμπειρία, των μικρών η φαντασία η ζωή. Χέρι-χέρι ξαναχτίζουμε ολόκληρη την πλάση. Μην ξαναχαλάσει θέλουμε η χώρα μας παιδιά. Ενωμένοι
δουλειά να μην ξαναχαλάσει. Χέρι-χέρι ξαναχτίζουνε χαρά. Ξέρει την πρόσπαιολη τώρα τη σημαία. Χρόνια πέρασαν και τώρα απ' το θέατρο σαν φύγουμε ξανά. Το Ματία θα θυμόμαστε όταν ήμασταν παιδιά. Το Ματία θα θυμόμαστε όταν ήμασταν παιδιά. Yeah.